Πέρα από μένα, καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Ο Περιβαλλοντικός Σύλλογος βραβεύει και τιμά τον εδεσιμότατο Πάτερ Βασίλειο Πόπη με καταγωγή από το Αγράμπελο για την πολύτιμη προσφορά του στο πολιτιστικά και στα κοινωνικά δρόμενα του Ξηρομέρου και της Πειραϊκής Κοινωνίας και Εκκλησίας. Ο εδεσιμότατος Πάτερ Βασίλειος επιτελεί κοινωνικό και πνευματικό έργο και είναι άξιος συγχαρητηρίων. Γι' αυτό το λόγο και ο Περιβαλλοντικός Σύλλογος το βραβεύει. Έλα κύριε Σούρης. Έλα Μάκη. Πλακέτα πρώτα, πλακέτα πρώτα. Αλλιώς, εδώ κοίτα, πάμε. Δύο λόγια όσον αφορά για τον Πορθιερέα του Αγίου Σπυρίνα Πειραιά, Πόπη Βασίλειος, συντοπίτη από το Αγράμπελο Ξηρομέρο. Τον ευχαριστούμε που βρίσκεται ανάμεσά μας απόψε. Τον ευχαριστούμε για την συνεχή πορεία του και διαδρομή του στα κοινωνικά δρόμενα. Όσον αφορά για το θρησκευτικό του βίο, έχει παράξει μεγάλο έργο στην ενορία του Αγίου Σπυρίνα Πειραιά. Βέβαια, πρόσφατα τιμήθηκε και από το επαγγελματικό βιοτεχνικό εμπορικό επιμελητήριο Πειραιά και αυτό χαίρει μεγάλη τιμή όσον αφορά και τον τόπο μας. Να είναι καλά υγιής και θα τα ξαναπούμε στο μέλλον. Τον ευχαριστούμε. Σεβαστοί πατέρες, αγαπητά κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου, κύριε Πρόεδρε της τοπικής αυτοδιοίκησης, αγαπητοί μου, καταθέτω στην αγάπη σας σήμερα τρεις λόγους για τους οποίους ευρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας και δικαιολογούν οι λόγοι αυτοί την παρουσία μου απόψε εδώ. Ο πρώτος λόγος είναι ότι βαπτίστηκα στον Άγιο Γεώργιο Χρυσοβίτσας από τον Μακαρίτη Παπανικήτα από τα Βλυζανά. Και αναφέρομαι στο παρελθόν του χωριού μου, της οικογένειας μου και του χωριού σας. Διότι η ιστορία χωρίς παρελθόν δεν υπάρχει. Παρόν και μέλλον χωρίς παρελθόν ιστορικό δεν υπάρχει. Είναι μία καταδίκη. Δεύτερος λόγος. Ο πατέρας μου ο Αείμνηστος υπηρέτησε στο χωριό σας 2 χρόνια αγροφύλακας. Κατόπιν εντολής της Διευθύνσεως Αγροφυλακής Μεσολογγίου έλαβε εντολή να υπηρετήσει το χωριό σας και το χωριό μας. Παρέμεινε εδώ 2 χρόνια φιλοξενούμενο στο σπίτι του αείμνηστου Μπαρμπαχρήστου Ταπραντζή. Δύο χρόνια. Τόσο πολύ αγαπήθηκε από το χωριό σας και από τους κατοίκους, οι κάτοικοι κάνανε υπόμνημα στην Διεύθυνση Αγροφυλακής Μεσολογγίου να παραδίνει ο πατέρας μου μόνιμα στα αγροφύλακα στο χωριό σας. Αλλά η διοίκηση του Μεσολογγίου Αγροφυλακής δεν έδωσε τη συγκατάθεση και έτσι βρέθηκε άλλος αγροφύλακας εδώ και επέστρεψε ο πατέρας μου στο χωριό του. Ο τρίτος λόγος που είναι σήμερα εδώ. Ο προπάπος μου Δημήτριος Πόπης ήταν κάτοικος του χωριού σας. Έφυγε να πολεμήσει στους Βαλκανικούς πολέμους του 12 με 13. Έφυγε να αλλάξει, να δώσει ζωή στην πατρίδα μας, να ελευθερωθεί, να μην υποταγεί. Άλλαξε, έφυγε και όμως η ιστορία αναφέρεται ότι το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον δικαιολογεί το παρελθόν σας και ευχαριστώ τους 2 προέδρους εδώ του χωριού σας. Να είστε καλά, να περάσετε όμορφα, κάθε πρόοδο και ευημερία στο χωριό σας. Σας ευχαριστώ όλους σας.